Στην ανάδειξη του Ολύμπου στόχευε η διοργάνωση του πρώτου αγώνα ορειβατικής πεζοπορίας με την επωνυμία Phaethon Olympus Marathon που διεξήχθη με μεγάλη επιτυχία. Παράλληλα, καταφέραμε σήμερα εδώ να το συνδυάσουμε με το 26ο αντάμωμα των κοκκινοπλητών, των απανταχού κοκκινοπλητών, όπου η συμμετοχή ήταν φοβερή, τεράστια και πραγματικά ήταν μια ξεχωριστή μέρα για μας, για το Δήμο Ρασώνας, για την περιοχή του Κοκκινοπλού, λοιπόν, για τις ευκαιρίες που πρέπει να δώσουμε στην περιοχή του Ολύμπου, για την προστασία του. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά για μας. Στον μαραθώνιο πήραν μέρος 85 αθλητές από διάφορες περιοχές της Ελλάδος. Στο Phaethon Olympus Marathon συμμετείχαν 85 άτομα. Ξεκίνησαν 6 ώρες το πρωί από το Κοκκινοπλό, διένυσαν μία απόσταση 40 χιλιόμετρων στις ορθοπλαγιές του βουνού, που βλέπουμε εδώ πέρα του Ολύμπου. Συμμετείχαν και 5 γυναίκες, οι οποίες είναι άξιες συγχαρητηρίων. Μετά από 6 ώρες και 30 λεπτά, ανάμεσα στις βουνοπλαγιές και τις κορυφογραμμές του Ολύμπου, ο Λεωνίδας Αθανασόπουλος τερμάτισε πρώτος για να ακολουθήσουν λίγα λεπτά αργότερα ο Γιώργος Χατζηγιάννης, ο Ανδρέας Βογιατζής και ο Κώστας Ζιάκος. Πολύ καλή διοργάνωση, χαρούμενοι άνθρωποι και στον τερματισμό και σε όλη τη διαδρομή, πολύ καλή υποστήριξη και μια πολύ ωραία διαδρομή. Από τους μικρότερους αθλητές του μαραθωνίου ήταν ο 20χρονος Θοδωρής Δαδιώτης από την Ελασσόνα, ενώ στις γυναίκες στην πρώτη θέση τερμάτισε η Γεωργία Μίτσου. Εντυπωσιασμένοι δήλωσαν οι αθλητές που πήραν μέρος στο Phaethon Olympus Marathon, όπως και οι θεατές που βρέθηκαν στην τοποθεσία Χριστάκης για να παρακολουθήσουν τον συναρπαστικό αγώνα. Ήρθα για πρώτη φορά σε αυτό το σημείο του Ολύμπου να κάτσω και θαύμασα τον Όλυμπο. Μου άρεσε πάρα πολύ και τους αθλητές. Είχα γνωρίσει την άλλη μεριά τον Όλυμπο και ήρθα να γνωρίσω για αυτή τη μεριά και ήρθα να δω και τον αγώνα γιατί είναι φανταστικός. Σημαντική ήταν και η βοήθεια των εθελοντικών οργανώσεων. Στους νικητές του μαραθωνίου οι διοργανωτές απένιμαν κύπελα και αναμνηστικά μετάλλια.